αλλάξουμε όλοι θέσεις χορεύοντας σάλσα. Ταρατατατατατα. Όλοι τραγουδάτε! Οκ, και εγώ που έχω πει σάλσα, ξαναρχίζω τώρα. Ζυπ. Ζαπ. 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 Boy. Ζυπ. Boy. Boy. Ζυπ. Zap. Ζαπ. Ζαπ. Boy. Ζυπ. Ζυπ. Σάλσα. Τραγουδάτε βρε! Είσαι συνέχεια εδώ, πρέπει να αλλάζεις. Θα πας από πίσω. Κυρία μου, να κάνει εδώ τη σκιά ψάχνω. Σε έχω δει, Τη σκιά ψάχνω. Ποιος είπε σάλτσα, συνέχισε το, όπως θες. Zap. Ζαπ. Boy. Ζυπ. Ζυπ. Zap. Ζαπ. Ζυπ. Ζυπ. Zip. Ζαπ. Boy. Zip. Zap. Ζαπ. Boy. Zip. Ζυπ. Boy. Zip. Καλά και πάρα πολύ ωραία. Έλα, συνέχισε. Ζυπ. Ζυπ. Boy. Zip. Zip. Zap. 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 Ζαπ. Boy. Ωραία. Ζυπ. Boy. Τέλεια. Ζυπ. Ζυπ. Boy. Ζυπ. Ζαπ. Ζυπ. Οκ, ωραία, πολύ ωραία. Αυτό γενικά μπορεί να φέρνει. Είναι πολύ ωραίο όταν βγει με ωραίο ρυθμό, μετά αρχίζουμε να ακούμε και σε αυτό ένα τραγούδι. Και θα βγει πάλι. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτά τα παιδιά. Είναι πάρα πολύ βασικά παιχνίδια. Εγώ τα πιστεύω πάρα πολύ αυτά για ομάδα, γιατί αποκτάμε. Φυσικά με σχολείο είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί ξέρεις το παίρνεις την πλάκα και αλλά ειδικά άμα είναι μεγάλη ομάδα. Με πιο μικρή ομάδα μπορεί πολύ πιο ωραία και πραγματικά λειτουργεί πάρα πολύ με αυτό. Γελάμε όλοι μαζί και αυτό και δεν το καταλάβει. Γιατί σίγουρα στην αρχή ένα παιδί θα αρχίσει να το συγχωρήσει. Κοίτα τι έκανα! Και πρέπει να το καταλάβουν ότι στην ομαδικότητα δεν είναι ότι εγώ γελάω με τον εαυτό μου ή κρίνω τον εαυτό μου. Είναι ότι ό,τι κάνω επηρεάζει όλη την ομάδα. Οπότε, αν εγώ σταματήσω και αρχίσω και σχολιάζω το λάθος που έκανα, όλη η ομάδα έχει κρεμαστεί και περιμένω να σχολιάσω το για να συνεχίσουμε τη συζήτηση από εδώ. Είναι πολύ σημαντικό ρόλο. Τι συνέπειες έχει η διάθεσή μου στην ομάδα. Και ένας καλός προθάλαμος αυτής της δραστηριότητας είναι το παλαμάκι, που είναι πάρα πολύ απλό και απλά το παλαμάκι και πάει. Οπότε αυτό έχει την έννοια του zip-zap, αλλά είναι παλαμάκι. Μπορείς να το κάνεις 2-3 φορές για να συγκεντρωθούν σε αυτό. Μπορείς να το κάνεις μετά μία με κλειστά μάτια για να ακούν τον ήχο και να του σπάς μετά το επόμενο σκαλοπάκι zap και που γίνεται πιο περίπλοκο. Δηλαδή εγώ το παλαμάκι είχα φτάσει, ειδικά όταν ήμουν στο σχολείο που είναι πολύ δύσκολο να συγκεντρωθούν, να τους έκανα και εγώ και μετά το διάλειμμα, να κάναμε 2-3 φορές τα παλαμάκια για να μπορούν λίγο να συγκεντρωθούν σε αυτό που συμβαίνει εδώ. Μια άλλη άσκηση, μια που το έφερε κουβέντα τώρα που δεν το είχα προγραμματίσει, άλλη άσκηση συγκέντρωσης είναι να μετρήσει η ομάδα από το 1 μέχρι το 20. Εγώ το κάνω συνέχεια μέσα σε τάξη, δηλαδή και τους αρέσει κιόλας και ηρεμώ. Να μετρήσει η ομάδα από το 1 μέχρι το 20 χωρίς να προγραμματίσει ποιος θα πει τι και όποιος λέει τον ίδιο αριθμό ξαναρχίζει η ομάδα να μετράει από την αρχή. Δηλαδή δεν λέμε πες εσύ το 1, πες εσύ ή να υπάρχει κάποιος έξυπνο που θα λέει. Εννοούμαστε να μάθουμε. Δηλαδή, ας το δοκιμάσουμε λίγο. Δηλαδή, 1, 2, την 3, αρχή. 1, 2, 3. Με τη σειρά. 1, 2, Οπ, 1, 2, οπ, 1, 3. οπ. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ξανά.
Ένα. Αυτό κυρίως παίζει, καλό είναι να έχουμε ανοιχτά αυτά, γιατί εκεί που πρέπει είναι και αυτή η τεράστια άσκηση επικοινωνίας. Κοιτάμε τις προθέσεις του άλλου, αλλά όχι με την έννοια ότι πες εσύ, αλλά κοιτάμε. Είναι πολύ σημαντική η επικοινωνία. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Μπορεί να περπατάει η ομάδα και να μετράτε Ναι, περπατώντας. και γενικά, ειδικά και μέσα στην απόλυτη βαβούρα, άμα τους το βάλεις αυτό και το ηρεμεί πάρα πολύ ωραία το κάτι. Ωραία. Έχει πρόβλημα και ακόμα μια Στη ζευγάρια, στη ζευγάρια που το βλέπετε πιο πολύ, το 1-2-3. Ναι. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Το 1-2-3. Το βλέπει πάρα πολύ πίσω, δηλαδή. Πάρα πολύ. Και μετά μπορείς να βάλεις και λέξεις αντί για τον έναν αριθμό και μετά κίνηση. για το 3 να είναι. Να το εξελίξεις. Αν έχουμε χρόνο να μας το Είναι σημαντικό και πριν πολύ ωραίο με το παλαμάκι, γιατί πολλές φορές τώρα μέσα στα σχολεία μας έχουμε και μαθητές με διαταραχή όρασης. Το τι σημαίνει το ότι ακούω έναν ήχο, δηλαδή το ένα παλαμάκι, το τι σημαίνει και για τους συμμαθητές αυτό για να μπουν στη θέση. Γιατί από τη μια έχω το κοιτάω, ότι είναι, όλοι να είναι αυτονόητο ότι κοιτάμε, για το 1, 2, 3. Για το παλαμάκι όμως ακούω. Και ακούω ένα παλαμάκι για να γυρίσω. Οπότε μπαίνω στη θέση του συμμαθητή μου που είναι μέσα στην τάξη. Τι σημαίνει το ότι ακούω πολλές φωνές και τι σημαίνει το ότι ακούω μία φωνή για να γυρίσω ή να συγκεντρωθώ. Και αναγκάζομαι να κάνω και ησυχία για να μπορέσω να συγκεντρωθώ πάρα πολύ σε αυτή την. Άρα μπορούμε να κλείσουμε τώρα τα μάτια για να Ναι, εγώ συμβάζω να κλείσω τα μάτια και να ακούσω το παλαμάκι. Και μετά του αρέσει πιο πολύ γιατί μου ζητάνε να πάμε κατευθείαν σε αυτό. Αλλά δεν γίνεται να πα κατευθείαν σε αυτό. Ακόμη και το έχει κάνει 300 φορές, γιατί πρέπει λίγο να εξοικειωθεί με όλη αυτή τη σειρά και τον ήχο. Και μετά και γίνεται στι συντονισμένε ομάδε μετά που γνωρίζονται καιρό και δουλεύουν καιρό μαζί, όντω και με κλειστά μάτια το παλαμάκι πάει μπάλα. Δηλαδή πάει εξαιρετικά. Όχι άλλο. Ωραία. Επειδή, Το control λέει ότι έχω από μια δραστηριότητα και μυθιωτισμό. Ωραία. Οπότε, προχωράμε πάλι με τον ίδιο τρόπο όπως κάναμε και πριν. Ελάτε εδώ. Προχωράμε γεμίζοντας κενά. Θα σας δώσω κάνα 2 φορές εντολές. Δεν σταματάμε όταν σας λέω τις εντολές. Ρωτάτε τίποτα οι άνθρωποι. Άσχετα, 3. Μπράβο. Όταν λοιπόν με το παλαμάκι σας λέω, θα πω τη λέξη stop και παλαμάκι, μένουμε εκεί που είμαστε ακίνητοι. Γεμίζουμε κενά, τέλεια. Έχουμε την τέλεια τώρα ανάπτυξη εδώ πέρα. Stop! Εκεί που είμαστε. Τέλεια. Προχωράμε. Stop! Πάρα πολύ ωραία. Προχωράμε. Τώρα, με το που θα πω έναν αριθμό, είναι ο αντίστοιχος αριθμός με τον οποίο θα δημιουργούμε ομάδες. Δηλαδή, αν πω 2, κάνουμε ζευγάρια. Και ούτω καθεξής. Αν πω 3, πάμε τριάδες. Αν πω 4, τετράδες και ούτω καθεξής. 2! Ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Εδώ προτείνω, επειδή τα παιδιά, όταν μιλάμε για παιδιά, για μικρά, συνήθως πάνε, Σκοτώνονται. να μου χτύχει και το άλλο, ωραία. Ναι. Τα εφηβάκια, όντως, τα παιδάκια, ναι. Τα εφηβάκια πάνε, Αυτό πρέπει να τους βρούμε κάτι να τους ψητώσουν. Εγώ τους έχω πει σε κανένα 2 ομάδες, όποιος μείνει τελευταίος θα μας εξομολογηθεί τον ερωτά του. Ναι. Ωραία. Επίσης, είναι ένα ωραίος τρόπος να χωρίσουμε πάλι σε γκρουπάκια, ανάλογα τι θέλουμε. Αν θέλουμε διάδες και μένουμε εδώ και λέμε την επόμενη δραστηριότητα. Μετά ή πάλι, πάμε, προχωράμε. Πονήρης. Τρία! Τρία γρήγορα! Τέλεια, τέλεια. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Το επόμενο θα πω 2. Το επόμενο θα είναι ο αριθμός του group. Θα κάνουμε τώρα λίγο γρήγορα γιατί
κάνεις τι. Όχι, δεν το βάζω αυτό. Άσε το τελείω. Το επόμενο είναι ο πρώτος αριθμός είναι group, ο δεύτερος αριθμός είναι επαφή με το έδαφος. Δηλαδή, αν πω 3-5, οι τριάδες θα πρέπει να έχουν σε 5 σημεία, όχι ο καθένας, σαν ομάδα. 5 σημεία επαφής με το έδαφος. Αυτό. 5 σημεία επαφής με το έδαφος. Οκ. Ότι αυτό θα είναι και πιο απλό για να ξεκινήσει, παιδιά. Αρχικά, Βιαζόμαστε. λέμε, λοιπόν, αφού το κάνουμε 2-3 φορές αυτό, χωρίς σε 5, σε 3 κτλ. Λέμε μετά ότι οι ομάδες ακολουθούνται, ξέρω εγώ, στον νόμο. Οι ομάδες ακολουθούνται στην πλάτη. Και μετά βάζουμε και τα επίπεδα στο έδαφος. Είμαστε τελευταία δραστηριότητα. Για προχωράμε λοιπόν να το δούμε λίγο. Δύο-τρία. Προχωράμε. Μπράβο. 2-8. Πόσα έχουμε? 2, 4, 6. Τέλεια. Κάνουμε και μαθηματικά. Ωραία. Οπότε όλα αυτό το παίρνετε.